Ο Γιώργος Γεωργίου μιλά αποκλειστικά στην εκπομπή μας για όλους και για όλα. Έχετε χαθεί από την τηλεόραση. Πόσο καιρό έχουμε να σας δούμε? Φυσικό είναι να χαθώ από την τηλεόραση. Γιατί? Διότι για δύο λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι δεν συμφέρει κανένα καναλάκι να πάρει εμένα. Γιατί? Γιατί θα τα λέω όπως πάντα έξω τα δόντια που δεν έχω. Τα άλλα κανάλια πώς τα βλέπετε? Είχε αυξήσει την τηλεθέαση του ο Sky. Το γύρισε ξαφνικά στο ψυχολογικό. Όλες οι εκπομπές βλέπεις την από τον Περί ξεκινάει μέχρι το Survivor. Λοιπόν. Δεν σας αρέσει? Έλα μόνο τώρα, σοβαροί να είμαστε. Τι δεν σας αρέσει? Τι να μ' αρέσει, τι να μ' αρέσει, να κάτσω να δω τι έχει εγώ, το σπαλιάρα. Είναι ένα φτηνιάρικο πράγμα, όχι σε έξοδα, φτηνιάρικο, αλλά φτηνιάρικο σε πνεύμα, σε ποιότητα, σε ιδέα. Έχουμε και επιστροφή Γιάννη Λάτσιου στον Αντένα. Πισωγυρίσματα, εντάξει. Τι σημαίνει αυτό? Εγώ δεν ξέρω κανένα πισωγυρίσμα να έχει πει σε καλό. Εγώ πιστεύω πολύ σε αλλαγές. Εάν παραμένεις ο ίδιος και ο ίδιος και ο ίδιος και ο ίδιος, κάποια στιγμή σε ξεδάζει το κύμα, τελειώνει, σε βαριά το κόσμο, σε μπουθίζει. Θα σας ρωτήσω για την Ελένη Μενεγάκη. Τον τελευταίο καιρό τα νούμερα τηλεθέασης έχουν πέσει. Καμία έκπληξη σε αυτό. Πάει στα 50, πότε είναι 46-47. Πάει στα 50. Δεν αντέχει ο κόσμος, το συνείδησε αυτό το πράγμα. Εντάξει, μεγάλο σύνδεψε. Κωνσταντίνα Σπυροπούλου. Πάμε παρακάτω τώρα, μην ασχολείσαι τώρα. Αυτό το πράγμα να πούμε είναι προσβολή δημοσίας εδούς. Τι το λέτε αυτό? Πάμε παρακάτω. Ξέρετε και σας ρωτώ, γιατί ακούσαμε ότι μπορεί να κοπεί η εκπομπή της το Σαββατοκύριακο. Μετά. Μπι, τι θα χάσει η Βενετιά Βελόνη, άμα κοπεί η εκπομπή της Σπυροπούλου. Δηλαδή, αν κοπεί η εκπομπή της Σπυροπούλου, τι θα χάσει η Ελλάδα? Η Φέη Σκορδά, σας αρέσει σαν παρουσιάστρια? Τη θεωρώ πολύ σοβαρή γυναίκα. Δεν είναι. Και αυτό μετράει πολύ. Πρόκειται για μια γυναίκα σοβαρότατη, αξιοπρεπέστατη. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που σας έρχεται στο μυαλό όταν ακούτε Δήμος Βερίκιος? Της πλάκας, πάμε πάλι. Δεν είναι καλός δημοσιογράφος ο Δήμος Βερίκιος? Πάμε παρακάτω. Δεν έχει σημασία αν είσαι καλός δημοσιογράφος ή όχι. Σημασία έχει τι κρίση έχεις, πώς θα εκφράσεις αυτά που έχεις να πεις, τι ιδέες κατεβάζεις, τι λες. Την πολιτική κατάσταση στη χώρα μας πώς τη βλέπετε? Ό,τι χειρότερο έχει γίνει μέχρι τώρα. Και ξαφνικά έχει ένα κόμμα το πιο δεξιό που έχει έρθει στην Ελλάδα. ΣΥΡΙΖΑ. Δεν υπάρχει πιο δεξιό κόμμα στην Ελλάδα, δεν έχει ξαναπεράσει ποτέ. Τι όνειρα έχετε για τη Σταυρούλα? Η ερώτηση μου ήταν τι όνειρα είχα για τον Τάσο. Τα όνειρά μου για τον Τάσο ήταν ό,τι μπορούσα να έχω μέσα μου για ένα παιδί που λάτρευα. Δυστυχώς η αρρώστιά του στάθηκε εμπόδιο αυτά τα όνειρα να πραγματοποιηθούν. Έπαθε μια κολπική μαρμαργή. Κολπική μαρμαργή είναι μια αρρυθμία στην καρδιά, έτσι. Και πετάχτηκε θρόμβος από αίμα στον εγκέφαλο. Έφτασε η πίεση του 2, εγκεφαλικά ήταν νεκρός. Έτσι κεφαλικά, κατέληξε μια ηλικία 35 χρονών. Ο γονιός της λέει, γιατί να μην το πάθω εγώ αυτό που πάθω ο γιος μου? Γιατί να το πάθω ο γιος μου και όχι εγώ? Γιατί να πεθάνω εγώ? Δεν υπάρχει εδώ πράγμα να θάψει το παιδί σου. Δεν αισθανθήκατε ότι ξεκουράστηκε αυτό το παιδί, ότι δεν ξέρω? αυτό πράγμα κάποια στιγμή και για να παρηγορηθείς το λες. Έχει και ένα καλό ότι ξεκουράστηκε αυτό το παιδί, ηρέμησε. Όμως, αυτά είναι παρηγορία στον άρρωστο. Γιατί στο γιο μου? Ή μάλλον, όχι στο γιο μου, γιατί στον Τάσο? Αλλά ξεσκέφτηκα. Μόνο Τάσο ήταν έτσι. Τόσο καθημερινά οι παιδιά έχουν κάτι το ανάλογο και το κακό πάνω τους. Είσαι ξαφνικά στο ψυχολογικό. Όλες οι εκπομπές βλέπεις την από τον Περί ξεκινάει μέχρι το Survivor. Λοιπόν. Δεν σας αρέσει? Έλα μόνο τώρα, σοβαροί να είμαστε. Τι δεν σας αρέσει?
Τι να μ' αρέσει, τι να μ' αρέσει. Να κάτσω να δω τι έχει εγώ. Το σπαλιάρα. Είναι ένα φτηνιάρικο πράγμα, όχι σε έξοδα, φτηνιάρικο. Αλλά φτηνιάρικο σε πνεύμα, σε ποιότητα, σε ιδέα. Έχουμε και επιστροφή Γιάννη Λάτσιου στον Αντένα. Πισωγυρίσματα, εντάξει. Τι σημαίνει αυτό? Εγώ δεν ξέρω κανένα πισωγυρίσμα να έχει πει σε καλό. Εγώ πιστεύω πολύ σε αλλαγές. Εάν παραμένεις ο ίδιος και ο ίδιος και ο ίδιος και ο ίδιος, κάποια στιγμή σε ξεδάζει το κύμα. Τελειώνει, σε βαριέται το κόσμο, σε μπουθίζει. Θα σας ρωτήσω για την Ελένη Μενεγάκη. Τον τελευταίο καιρό τα νούμερα τηλεθέασης έχουν πέσει. Καμία έκπληξη σε αυτό. Πάει στα 50. Πότε δεν είναι 46-47. Πάει στα 50. Δεν αντέχει ο κόσμος. Το συνείδησε αυτό το πράγμα. Εντάξει, μεγάλο σύνταξη. Κωνσταντίνο Σπυροπούλου. Πάμε παρακάτω τώρα. Μην ασχολείς τώρα. Αυτό το πράγμα να μην είναι προσβολή δημοσίας εδούς. Γιατί το λέτε αυτό? Πάμε παρακάτω. Ξέρετε και σας ρωτώ. Γιατί ακούσαμε ότι μπορεί να κοπεί η εκπομπή της στο Σαββατοκύριακο. Μετά... Τι θα χάσει η Βενετιά Βελόνη, άμα κοπεί η εκπομπή της Σπυροπούλου? Δηλαδή, αν κοπεί η εκπομπή της Σπυροπούλου, τι θα χάσει η Ελλάδα? Η Φέη Σκορδά. Σας αρέσει σαν παρουσιάστρια? Τη θεωρώ πολύ σοβαρή γυναίκα. Δεν είμαι... Και αυτό μετράει πολύ. Πρόκειται για μια γυναίκα. Τι όνειρα έχετε για τη Σταυρούλα? Η ερώτηση μου ήταν τι όνειρα είχα για τον Τάσο. Τα όνειρά μου για τον Τάσο ήταν... ό,τι μπορούσα να έχω μέσα μου για ένα παιδί που λάτρευα. Δυστυχώς η αρρώστιά του στάθηκε εμπόδιο αυτά τα όνειρα να πραγματοποιηθούν. Έπαθε μια κολπική μαρμαργή. Κολπική μαρμαργή είναι μια αρρυθμία στην καρδιά, έτσι. Και πετάχτηκε θρόμος από αίμα στον εγκέφαλο. Έφτασε η πίεση του 2, εγκεφαλικά ήταν νεκρός. Ο Γιώργος Γεωργίου μιλά αποκλειστικά στην εκπομπή μας για όλους και για όλα. Έχετε χαθεί από την τηλεόραση. Πόσο καιρό έχουμε να σας δούμε? Φυσικό είναι να χαθώ από την τηλεόραση. Γιατί? Διότι... για δύο λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι δεν συμφέρει κανένα καναλάκι να πάρει εμένα. Γιατί? Γιατί θα τα λέω όπως πάντα έξω τα δόντια που δεν έχω. Κανάλια, πώς τα βλέπετε? Είχε αυξήσει την τηλεθέαση του ο Sky. Το γυναίκα σοβαρότατη, αξιοπρεπέστατη. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που σας έρχεται στο μυαλό όταν ακούτε Δήμος Βερίκιος? Της πλάκας, πάμε πάλι. Δεν είναι καλός δημοσιογράφος ο Δήμος Βερίκιος? Πάμε παρακάτω. Δεν έχει σημασία αν είσαι καλός δημοσιογράφος ή όχι. Σημασία έχει τι κρίση έχεις, πώς θα εκφράσεις αυτά που έχεις να πεις, τι ιδέες κατεβάζεις, τι λες. Την πολιτική κατάσταση στη χώρα μας πώς τη βλέπετε? Ό,τι χειρότερο έχει γίνει μέχρι τώρα. Και ξαφνικά ήταν ακόμα το πιο δεξιό που είχε έρθει στην Ελλάδα. ΣΥΡΙΖΑ. Δεν υπάρχει πιο δεξιό κόμμα στην Ελλάδα, δεν έχει ξαναπεράσει ποτέ.